Αναπάντε έχω να είμαι οραγός στην πλώρη του φεγγαριού, ματωμένος απ' τη λεπίδα του δικού μου μαχαιριού. Εσύ πόσο λες να αξίζει η ζωή του διπλανού? Εδώ στρέφεται ο αδερφός εναντίον αδερφού. Στην κόλαση του λαβυρινθού πολεμάω και ψάχνω διαρκώς το πώς θα γίνει ο εχθρός ορατός. Σύμμαχος μην οτιδήποτε ευλεπτό και καλός αγωγός, ώστε να γίνει σε κάθε μου αναφλεξή παρανάλωμα του δικού μου πυρός. Είναι γεγονός παλινδρομό στο μυαλού μου τα περάσματα. Ξανά και ξανά προσπαθώ να στείλω πτώματα απ' τα χαλάσματα. Είμαστε πλάσματα που πίνουν στην υγειά όσο δεν θες. Έχω ρήμες που έχουν πόρτες κρυφές, γι' αυτό ξεφεύγω όλες τις φορές. Για να μην θες επεξηγήσεις, πάω να μιλάω, σε κοιτάω. Δεύτερη φορά δεν στα λέω και προχωράω. Πάω εκεί που χωράω και καταπιάνομαι μόσα χάνομαι. Τα παρατάω όταν πιάνομαι εκτός ορίων από τι αισθάνομαι. Κάνουμε μουσικές περιπλανήσεις, λυρικές διοικήσεις. Δεν είναι λύσεις οι κλήσεις για να με συγκρατήσεις. Έχω αρχίσει να απολαμβάνω την κάθε μου στραβό τη μονιά. Τώρα κάνω συγκομιδή μετά από γραφή για κάθε χρονιά. Έχω στη μέση τη δουλειά, γι' αυτό και εγώ το νου μου. Κρατώντας τους οφθαλμούς μου ανοιχτούς προς το άγνωστο. Τολμώ να διαφώ μονοπάτι πυρηνό. Τα σημάδια μου δείχνουν το κίνδυνο. Είναι ακόμα ένα δώρο άδωρο στον επίγειο λαβύρινθο. Κόλαση επίγεια, σε πυρηνό λαβύρινθο. πολεμικά εμβατήρια σημαίνουνε το κίνδυνο, τολμό, το παράτολμο σε μονοπάτι απάτητο. Σημάδια από το άγνωστο έρχονται σαν δώρο άδωρο. Κόλαση επίγεια, σε πυρηνό λαβύρινθο πολεμικά εμβατήρια σημαίνουνε το κίνδυνο τολμό, το παράτολμο σε μονοπάτι απάτητο. Σημάδια από το άγνωστο έρχονται σαν δώρο άδωρο. Είναι μια από τις φορές που κάθομαι και αναρωτιέμαι αν τις σύμβουλες που παίρνω απ' τους γύρω τις αρνιέμαι. Αν αξίζει να ζω ή να πεθαίνω κάθε μέρα. Αν τα λόγια που ακούω κάνουν βόλτα στον αέρα. Μη μου λες να μη σκεφτώ, να μη μιλώ. Όταν πρέπει τη γνώμη μου θα την πω, η ψυχή μου το επιτρέπει. Αν με προτρέψει ξανά να αγαπήσω το ψέμα, τότε θα ξέρω καλά πως έχω βρει πια το θέμα. Όμως απάνω μου είναι ζωγραφιστή η ουσία, μοναδική γευστική. Με μυρωδιά πανδεσία ζει στον αέρα μονάχη όπως εγώ πάνω στη γη. Κι αν βαρεθεί πάντα θα έχει μια αγκαλιά τρυφερή. Η προσφορά δεν πουλιέται πια σε τιμή ευκαιρίας. Και τα καλάθια αδειάσαν απ' τα τραντζίστορ της βίας. Της ιστορίας γραμμένα και δεν αλλάζει το σασί. Οι καρποί έχουν σαπίσει κατά το δέντρο πάντα εσύ. Νιώθεις το βάρος να σε πνίγει στον ήρω σου αρχηγός. Ως βαστάζος της Ινδίας και από πίσω ο λαός να κυνηγάει την τροφή του. Σαν πια η φρέσκια είναι αυτή. Δεν έχει πλέον σημασία, θα αρκεστεί και στη σιωπή. Κόλαση επίγεια, σε πυρηνό λαβύρινθο πολεμικά εμβατήρια σημαίνουνε το κίνδυνο τολμό, το παράτολμο σε μονοπάτι απάτητο. Σημάδια